Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Απόψε είναι Παρασκευή 19 Ιουλίου του 2024. Πριν μπούμε στα θέματά μας, να κάνω μια αναφορά στην χθεσινοβραδινή εκδήλωση. Πρέπει να πω ότι έχω διοργανώσει εκατοντάδες εκδηλώσεις, πραγματικά εκατοντάδες εκδηλώσεις, και συνήθως μπορώ να προϋπολογίσω πόσα άτομα θα έρθουν σε κάθε εκδήλωση. Γιατί είχα έναν κατάλογο με αυτούς που καλούσα, τους ξανά έστελνα ίσως μια πρόσκληση ηλεκτρονικά, μου τους έπαιρνα τηλέφωνο 5 μέρες πριν, μετά 1-2 μέρες πριν υπενθύμηση, και έτσι έπαιρνα τη μυρωδιά με μερικές δεκάδες απόκληση, θα έρθουν 110 άτομα, 120 άτομα. Χθες ήμασταν στο απόλυτο χάος. Δεν μπορούσα να κάνω καμία εκτίμηση, κυρίως λόγω του καιρού και όχι μόνο. Και αυτό που συνέβη πραγματικά υπερεύει κάθε προσδοκία. Εμείς είχαμε ετοιμάσει περίπου 100 καθίσματα και πάλι πολλά ήταν, και 120 φιάλες νερό, γιατί μιλάμε για 40 βαθμούς, έτσι. Και εντάξει, στήσαμε το χώρο, και όταν συνήθως, και ακριβώς επειδή έκανε ζέστη, είπα 8 για να ξεκινήσουμε 8.30. Πήγα στις 8 παρατέταρτο και είχαν καλυφθεί όλες οι καρέκλες. Τι γίνεται εδώ, λέω, τι θα κάνουμε τώρα? Τελικώς κάναμε κάτι άλλα πράγματα, φέραμε ορισμένα μαξιλάρια που είχαμε και βάλαμε στα πεζούλια τον κόσμο. Είχε γύρω στα 300 άτομα. Δηλαδή πάνω από 300 ήρθαν, κάποιοι ήρθαν, έφυγαν, γύρω στα 300 άτομα, αρκετή νεολαία, δηλαδή μπορεί να ήταν και το 20-30% ήταν νεολαία. Έχω να πω ότι, και μιλώ ειλικρινά, αυτή η εκδήλωση ήταν και ένα χρέος. Ένα χρέος. Δεν είναι δυνατόν να συμβαίνουν αυτά που συμβαίνουν στην Τουρκία και εμείς απαθείς να περιμένουμε το θάνατό μας. Ήταν μια προσπάθεια αφύπνισης, πραγματικά, και χρέος. Και είδα με τις λίγες δυνατότητες που έχουμε, μπορεί να έχουμε 160.000 ακολούθους στο κανάλι μας, μπορεί να έχουμε και κάποιες άλλες δυνατότητες στην ιστοσελίδα μας, την αυτεμπορική, το open που βγήκα, δεν αρκούν αυτά. Για να πετύχει μια τέτοια εκδήλωση θέλεις και άλλους μηχανισμούς και άλλες δράσεις. Εν πάση περιπτώσει, αυτό που έγινε υπερεύει τις προσδοκίες όλων όσων συμμετείχαμε στο σχεδιασμό αυτής της εκδήλωσης. Τι αποδείχθηκε λοιπόν? Αποδείχθηκε το εξής, ότι εάν το κράτος, ένας φορέας, ένα υπουργείο, αναλάμβανε να κάνει μια κεντρική μεγάλη εκδήλωση για τα 50 χρόνια, πιστεύω ότι για παράδειγμα στο Παναθηναϊκό στάδιο, στο Καλιμάρμαρο, μπορεί να είχε και 100.000 κόσμο. Με αυτές τις συνθήκες τις καιρικές. Όταν εμείς με τις πενιχρές δυνατότητες που έχουμε κατορθώσαμε να κινητοποιήσουμε με αυτές τις συνθήκες 300 άτομα, αν δεν υπήρχαν αυτές οι καιρικές συνθήκες θα ήταν πάνω από 1.000 άτομα. Εν πάση περιπτώσει ήταν, θα έλεγα, μία άσκηση, ένα τεστ, μια άσκηση αυτό που έγινε, και ο δικαιωμένος δεν είναι κανένας από τους διοργανωτές, δικαιωμένος είναι η Κύπρος. Να πω ότι καταρχάς να εκφράσω τις ευχαριστίες μου σε όλους τους που ήρθαν στην εκδήλωση, τους ομιλητές, και κάποια στιγμή πήγαινα να πληρώσω τις κάμερες. Ήρθε ένα συνεργείο με 2 κάμερες για να καλύψει την εκδήλωση, να έχει καλό ήχο. Αύριο ή μεθαύριο θα δείτε τις ομιλίες στο κανάλι μας. Μιλούσα με ένα φίλο εκεί, λέει, Παπάσιλο, περίμενε λίγο να πάω να πληρώσω τις κάμερες. Μου λέει, τι να πληρώσει? Όχι, λέει, άστο, θα πληρώσω εγώ. Έβγαλε το ποσό που ήταν, έδωσα στον άνθρωπο που είχε φέρει τις κάμερες. Ο άνθρωπος αυτός είναι ο Άγγελος Φιλιππίδης.
Ο Άγγελος Φιλιππίδης είναι ένας φίλος καπαδοκικής καταγωγής από την Καπαδοκία. Είναι γόνος μιας οικογένειας που έκανε ένα βήμα στη Θράκη που θα μπορούσε να είναι σωτήριο. Ο πατέρας του, ο αείμνηστος πατέρας του, θα κάνουμε μια αναφορά για αυτόν, έκανε ένα από τα πιο σύγχρονα εργοστάσια ταπειτουργίας, όχι στην Ελλάδα, στην Ευρώπη. Τέλη δεκαετίας 70, αρχές δεκαετίας 80. Ξέρετε που το έκανε? Στη Σταυρούπολη της Ξάνθης. Το άσχετο. Και από ό,τι μου λέει ο γιος του Άγγελος, ότι το έκανε μόνον για λόγους εθνικούς. Είχε εθνικές ευαισθησίες. Λέει εδώ, διότι η Σταυρούπολη της Ξάνθης είναι το όριο των χριστιανικών με τους μουσουλμανικούς οικισμούς. Που δεν έχουμε τίποτα με τους μουσουλμανικούς οικισμούς, μακάρι να ερχόταν όλοι οι μουσουλμάνοι να δουλέψουν εκεί. Δεν υπάρχει τέτοιο ζήτημα. Απλώς επειδή είναι ευάλωτοι στην τουρκική προπαγάνδα, έχει σημασία η Σταυρούπολη Ξάνθης να είναι μια αναπτυγμένη κομμόπολη. Ο πατέρας του λοιπόν έκανε ένα από τα, με ηλεκτρονικούς υπολογιστές τότε σχεδιαζόταν το κάθε σχεδιάγραμμα που ήταν στα χαλιά. Εν πάση περιπτώσει, τον έβαλαν στο στόχαστρο τη δεκαετία του 80, δεν θέλω να τα πω εγώ, ζήτησα ένα κείμενο να κάνουμε μια αναφορά, του κλείσαν το εργοστάσιο, ακόμα το εργοστάσιο είναι κουφάρι εκεί. Έχει λοιπόν και ο ίδιος, και ο πατέρας του είχε, και ο ίδιος έχει εθνικές ευαισθησίες, ήταν εκεί, έκανε και μια παρέμβαση, πλήρωσε τις κάμερες, τον ευχαριστούμε γι' αυτό. Ένας άλλος μου έστειλε ένα μήνυμα για την εκδήλωση. Αγαπητέ Σάβα, σε ευχαριστώ για τη χθεσινή κατανυκτική βραδιά. Χαίρομαι και που είχαμε την ευκαιρία να σφίξουμε τα χέρια. Ήταν πολύ σύντομη η επαφή μας, απλά χαμογελάσαμε ένας στον άλλο και σφίξαμε τα χέρια. Και τώρα για την απορία μου. Πριν το 1921 είχαν υπάρξει πολύ αποτυχημένοι ξεσηκωμοί, πριν το 1821. Μετά είχαμε το 1821, μετά το έπος του 40, συχνά μάχες μέχρι εσχάτων, ιδίως με τους Γερμανούς, βλέπε οχυρά. Μετά είχαμε την εθνική αντίσταση, μετά τον απελευθερωτικό αγώνα των Κυπρίων. Τον ίδιο τον Ιούλιο του 1974 πολλοί πάλεψαν ενάντια σε προγνωστικά και ή διαταγές, και πολύ περισσότεροι ήθελαν να παλέψουν, αλλά η μαμά πατρίδα τους κράτησε μακριά από το νησί. Το ερώτημα είναι, πώς εξηγείται το ότι μετά το καλοκαίρι του 1974 δεν έπεσε ούτε μια τουφεκιά, έστω μια δολιοφθορά, βρε αδερφέ? Θα πω την αμαρτία μου. Στο παρελθόν το χρέωνα στο φρόνημα των Κυπρίων αδελφών. Ωστόσο τώρα που μπορώ και σκέφτομαι πιο καθαρά και λιγότερο κριτικά απορριπτικά, διαπιστώνω ότι δεν μπορεί να φταίει το φρόνημα των Κυπρίων. Είναι οι ίδιοι άνθρωποι που λίγα χρόνια πριν είχαν παλέψει ενάντια στους Άγγλους και τους είχαν ξεσκίσει, έτσι. Οι ίδιοι και τα παιδιά τους. Δεν μπορεί να άλλαξε εν μια νυχτή το φρόνημά τους. Αυτή η έλλειψη οποιασδήποτε ένοπλης αντίδρασης μετά την καταστροφή είναι μία ασυνέχεια στην ελληνική ιστορία. Πού οφείλεται? Με βαθιά εκτίμηση, Νικόλας. Πραγματικά έβαλες το θέμα στις σωστές του διαστάσεις, Νικόλα. Μα το είπαμε χθες που οφείλεται. Το κατεστημένο στην Αθήνα, εν μέρει και στη Λευκοσία, είχε αποδεχθεί τον διαμελισμό της Κύπρου πριν το 1974, γι' αυτό και έπραξε έτσι όπως μας εξήγησαν χθες οι ομιλητές. Τα είχαν αποδεχθεί. Όταν έχεις αποδεχθεί κάτι, γιατί να το πολεμήσεις μετά? Και θα σου αποδείξω μετά, θα πάρεις μια απάντηση σε λίγο, γιατί δεν έπεισε μια ντουφεκιά. Διότι το να πάρεις τα όπλα για να πολεμήσεις κάποιον δεν είναι απόφαση της στιγμής. Προηγείται ο πολιτικός και ο εθνικός και ο πολιτικός σχεδιασμός. Καθορίζεις το στόχο και λες πώς μπορώ να πετύχω αυτόν τον στόχο. Θα προσπαθήσω να το πετύχω με διπλωματικά μέσα, με πίεση, με συμμαχίες. Και αν δεν τελεσφορήσουν, θα προσπαθήσω και με τα όπλα. Άρα εμείς δεν κάναμε καν σχέδιο για την απελευθέρωση. Δεν μιλάει κανένας για την απελευθέρωση. Από πού, ποιος να εμπνευστεί
για να ξεκινήσει ένας απελευθερωτικός αγώνας στην Κύπρο. Νομίζω ότι, αλλά θα δεις και παραλίγο πιο μετά, που έχουμε κάποια στοιχεία από ένα άρθρο του Γεραπετρίτη για να καταλάβεις γιατί. Λοιπόν, αυτά για την εκδήλωση. Πάμε να δούμε τώρα αυτά που προετοιμάζουν οι Τούρκοι στην Κύπρο. Και είναι η απάντηση σε αυτό που ρώτησε ο Νικόλας πάλι. Μία από τις απαντήσεις δηλαδή. Διάβασα ότι οι Τούρκοι, δεν μπόρεσα να το μεταφράσω ακόμα γιατί λόγω φόρτου εργασιών, ότι εγκρίθηκε ένα ψήφισμα από την Τουρκική Εθνοσυνέλευση, το οποίο μιλάει για την πολιτική της λύσης των δύο κρατών, ότι η Τουρκία λέει όλα τα άλλα που δοκιμάσαμε απέτυχαν, πολιτική λύση δύο κρατών, και κάνει τις εξηγήσεις. Επαναλαμβάνω, δεν το άκουσα, δεν μπόρεσα να το διαβάσω, δεν πρόλαβα. Αν δεν είναι έτσι όπως τα λέω, ζητώ από τώρα συγγνώμη, θα το δώσω το αυριανό, αν και αύριο θα είναι πιο φορτωμένο, αλλά εν πάση περιπτώσει κάπως. Επίσης, ετοίμασαν, όπως λέγαμε τόσον καιρό εδώ και προειδοποιήσαμε, κάντε κάτι. Κάντε κάτι, διότι οι άλλοι κάνουν σεμινάρια, συνέδρια, εκδηλώσεις, συναυλίες. Κάντε κάτι. Δεν έκαναν απολύτως τίποτα. Υπόψη να σας πω κάτι. Η χθεσινοβραδινή μας εκδήλωση ήταν ίσως και η μεγαλύτερη που έγινε στην Ελλάδα. Προσέξτε, καθαρά εκδήλωση με ομιλητές, γιατί έγιναν και κάποιες συναυλίες στη Βάρη Βουλιαγμένη, στο Περιστέρι, νομίζω ότι είναι αύριο, και στην Λευκάδα ήταν η Κωνσταντίνα χθες, η τραγουδίστρια από την Κύπρο, που είναι παιδί αγνοουμένων, και η Ελένη Ροδά μας τίμησαν με την, πραγματικά οι άνθρωποι της τέχνης. Είδατε τι έγινε με την Βανδύ. Τους καλωσορίζουμε σε αυτή την προσπάθεια που κάνουμε, αλλά καθαρά πολιτική εκδήλωση. Έγινε κάτι και στο Πανεπιστήμιο που ήταν και η πρόεδρος της Δημοκρατίας στο ΕΚΠΑ, αλλά άστα, αυτά είναι στημένα. Κανονική εκδήλωση μαζική δεν έγινε. Ήταν η δικιά μας. Αυτό όμως κάτι δείχνει. Κοιτάξτε τι κάνουν οι Τούρκοι λοιπόν. Εκτός από όλα όσα έκαναν που σας είπα, ετοίμασαν ένα ντοκιμαντέρ. Ψεύδι. Ένα ψευδέστατο από την αρχή ως το τέλος. Και το γεγονός ότι δεν βγήκε την ίδια στιγμή ένα δικό μας αντιντοκιμαντέρ, που να περνάει κάθε έκφραση που με την οποία προσπαθούν να πείσουν τους πολίτες τους και τη διεθνή κοινότητα ότι είχαν δίκιο το 1974, να την ξετινάζουμε. Λάθος, άδικον. Την άλλη πρόταση, άδικον, αυτή είναι η αλήθεια. Άδικο, δώσ' το σε εκατομμύρια ανθρώπους στον κόσμο και μέσα στην Τουρκία, στα τουρκικά. Να τους αφαιρέσεις την αίσθηση ότι έχουν δίκαιο. Δεν κουνήθηκε φύλλο, δεν έκανε κανένας τίποτα. Προσέξτε τι λένε εδώ λοιπόν, και μας ξαναέφεραν τη φράση «θα έρθουμε ξαφνικά ένα βράδυ». Όχι, δεν το δέχομαι αυτό. Γιατί το κάνανε αυτό? Γιατί πάει ξεβράκωτος ο Μητσοτάκης στην Κύπρο, γι' αυτό. Αν άκουγαν ότι θα πάει με 4 ραφάλ και ξέρω εγώ και με τι άλλο, δεν θα τα έκαναν αυτά. Μας βρίσκουν έτσι με αυτήν την ητοπάθεια, και γι' αυτό τα κάνουν αυτά. Θα έρθουν ξαφνικά ένα βράδυ. Αν ήξεραν ότι θα έρθουν και θα τους πλακώσουμε και θα τους πετάξουμε στη θάλασσα, δεν θα το λέγανε. Καταλάβατε πού οδηγεί αυτή η πολιτική? Λοιπόν, μετά την προσωπική επίθεση στο Δένδια από το Τουρκικό Υπουργείο Άμυνας και όλα όσα ετοιμάζονται να κάνουν, θα σας πω τι θα κάνουν. Το Τουρκικό Υπουργείο Άμυνας ανάρτησε ένα βίντεο ντοκιμαντέρ με τον Ατίλα και από κάτω γράφει τα εξής στην ανάρτηση. Με την ευκαιρία της 50ης επετείου της ευτυχισμένης επιχείρησης ειρήνης, όπως ονομάζουν την παράνομη εισβολή το 1974, που έφερε η ειρήνη και η ηρεμία στην Κύπρο, το Υπουργείο μας ετοίμασε ένα σύντομο ντοκιμαντέρ σε 3 μέρη. Το 1955, με την ίδρυση της τρομοκρατικής οργάνωσης ΕΟΚΑ,
Οι απάνθρωπες σφαγές που διαπράχθηκαν κατά των Τούρκων από τρομοκράτες που ήθελαν να αποσαρτήσουν το νησί στην Ελλάδα περιλαμβάνονται στο ντοκιμαντέρ. Αυτά είναι ψέματα. Η ΕΟΚΑ υπάρχουν εντολές του Γρίβα. Δεν χτυπάμε και δεν πειράζουμε τους Τουρκοκύπριους. Δεν είναι αυτοί ο εχθρός μας. Και ποτέ δεν υπήρχαν θύματα από την ΕΟΚΑ. Ψέμα! Βγάλ' το λοιπόν και ξετίναξέ τον. Περιλαμβάνονται στο ντοκιμαντέρ, ενώ τα όσα συνέβησαν πριν και μετά την ευτυχή ειρηνευτική επιχείρηση αποτυπώνονται στην οθόνη με τις αφηγήσεις των μαρτύρων της εποχής. Το ντοκιμαντέρ, το οποίο περιλαμβάνει τις ομολογίες των Ελλήνων που συμμετείχαν στην τρομοκρατική οργάνωση ΕΟΚΑ, περιλαμβάνει ιστορικά πλάνα από την επιχείρηση που εξαπέλυσε το τουρκικό στρατό στις 20 Ιουλίου του 1974. Στο ντοκιμαντέρ, το οποίο ετοιμάσαμε για να μην ξεχάσουμε τους συμπατριώτες μας που σφαγιάστηκαν στην Κύπρο με απάνθρωπο τρόπο, θα παρακολουθήσετε τον ωρεϊκό αγώνα των στρατιωτών μας πλάι-πλάι με τους Μουτζαχεντίν. Μουτζαχεντίν ήταν οι Τουρκοκύπριοι που πήραν όπλα και εκπαιδεύτηκαν από την TMT, την τουρκική παραστρατιωτική οργάνωση, για να εφαρμόσουν το αγγλοτουρκικό σχέδιο της δημιουργίας των φυλάκων και από εκεί και μετά να πάμε στη διχοτόμηση. Μπορείτε να παρακολουθήσετε το πρώτο μέρος του ντοκιμαντέρ πιο κάτω, με έλεος, ευγνωμοσύνη και σεβασμό προς όλους τους μάρτυρες και τους βετεράνους μας. Εμείς έχουμε τίποτα? Για δείξτε μου εσείς αν έχουμε κάνει κάποιο ντοκιμαντέρ εμείς για την παράνομη εισβολή και κατοχή της Τουρκίας και για τα εγκλήματα πολέμου. Άλλη ανάρτηση. Στην 50η επέτειο της ευτυχισμένης ειρηνευτικής επιχείρησης τιμούμε με ευλάβεια, ευγνωμοσύνη και σεβασμό τους ηρωικούς μάρτυρες και τους βετεράνους του ηρωικού στρατού μας που έβαλαν τέλος στην καταπίωση που βίωναν οι Τούρκοι ομογενείς μας στην Κύπρο. Αύριο περιμένουμε όλους τους Κύπριους αδελφούς μας στην παρέλαση που θα πραγματοποιηθεί με συμμετοχή 50 πλοίων. Η ανάρτηση του Υπουργείου Άμυνας συνοδεύεται από βίντεο στο οποίο εμφανίζεται μία αρμάδα και ένα αέρια μέσα να προσεγγίζουν μία ακτή και κλείνει με την εικόνα του Μωάμεθ του προθετή να εισέρχεται στην Κωνσταντινούπολη. Μην με καλείς τόσο πολύ, μπορεί να έρθω, μην με προκαλείς λέει, μπορεί να έρθω ξαφνικά ένα βράδυ. Άλλη απειλή. Άλλη απειλή. Τώρα, η Τουρκία έστειλε στα κατεχόμενα 2 τουρκικά Μπαϊρακτάρ Ακιντζή προκειμένου να συμμετάσχουν στις εκδηλώσεις για την εισβολή του Ατίλα. Τα μη επανδρομένα αεροσκάφη έχουν μέγιστο βάρος απογείωσης 5,5 τόνων, από το οποίο 1.350 κιλά είναι ωφέλιμο φορτίο, δηλαδή πυρομαχικά. Το επίσημο πρακτορείο της Τουρκίας Ανατολού, καθώς και λογαριασμοί στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, έχουν αναρτήσει βίντεο από την άφιξη και κάνουν λόγο για ιστορική πτήση περίπου 3 ωρών από την Τουρκία στα κατεχόμενα. Υπενθυμίζεται ότι στο πλαίσιο των εορτασμών, το αεροπλανοφόρο, ας το πούμε, Ανατολού, θα πραγματοποιήσει επίσκεψη σε λιμάνι στα κατεχόμενα, θα πραγματοποιηθεί παρέλαση στη θάλασσα με 50 πλοία και 4 αεροσκάφη της τουρκικής πολεμικής αεροπορίας F-16 θα παραβιάσουν τον εθνικό εναέριο χώρο της Κύπρου στα κατεχόμενα. Ενώ λοιπόν συμβαίνουν όλα αυτά που είπα και πόσα άλλα, δεν προλαβαίνω να τα πούμε όλα, ενώ θα πάνε πάνω πληκάτω, ο Έλληνας Πρωθυπουργός πηγαίνει άοπλος με βάση αυτά που ξέρουμε, έτσι. Άοπλος. Τι μήνυμα δίνεις, τι μήνυμα δίνεις. Για να δούμε τώρα τι είπε ο Γεραπετρίτης για τα 50 χρόνια. Οι άλλοι έχουν ψηφίσματα, θα έρθουμε ξαφνικά ένα βράδυ, όλα αυτά. Για να δούμε τώρα τι λέει η Ελλάδα. Αυτό λέει όλο. Για κοιτάξτε. Η διαιώνιση του σημερινού status quo, όπως επίσης και η δημιουργία 2 κρατών στην Κύπρο, δεν αποτελούν αποδεκτές λύσεις του Κυπριακού ούτε για την Ελλάδα ούτε για την Ευρώπη. Αυτά είναι σε ένα άρθρο στην εφημερίδα Μανιφέστο του Γεραπετρίτη. Συμπληρώνεται φέτος μισός αιώνας από την εισβολή της Τουρκίας στην Κύπρο, δεν λέει την παράνομη εισβολή, για να μην το μαλώσουν οι Τούρκοι, που οδήγησε στην κατάληψη και την παράνομη κατοχή, εδώ το λέει, του 1/3 του εδάφους της Μεγαλονήσου από τον τουρκικό στρατό κατά παράβαση των θεμελιωδών αρχών του καταστατικού χάρτη των Ηνωμένων Εθνών και του διεθνούς δικαίου, με πρόφαση το τυχοδιοκτικό πραξικόπημα της Χούντας εναντίον του νόμιμου Προέδρου της Κύπρου, Αρχιεπισκόπου Μακαρίου.
Η Ελλάδα παραμένει προσιλωμένη στη λύση της Διζωνικής Δικοινοτικής Ομοσπονδίας, πλαίσιο διαπραγμάτευσης το οποίο έχει γίνει αποδεκτό ως βάση συνομιλιών από Ελληνοκύπριους και Τουρκοκύπριους από το Φεβρουάριο του 1977 και τη συμφωνία υψηλού επίπεδου μεταξύ του Προέδρου Μακαρίου και του Ντενκτάς. Ομοσπονδία με μία κυριαρχία, μία διεθνή νομική προσωπικότητα και μία ηθαγένεια. Με απόλυτο σεβασμό στον κυρίαρχο κυπριακό λαό που παραμένει τελικός κριτής κάθε πρότασης, η Ελλάδα θα συνεχίσει να είναι αρρωγός στις προσπάθειες τόσο της Κυπριακής Δημοκρατίας όσο και του Γενικού Γραμματέα του ΟΗΕ να αξιοποιήσουν κάθε δυνατότητα για επίλυση στο Κυπριακό. Η εξέβρεση δίκαιης, βιώσιμης και αμοιβαία αποδεκτής λύσης συνιστά κορυφαία εθνική προτεραιότητα. Χωρίς να διαγράφεται η ιστορία και με σεβασμό στη μνήμη των πεσόντων και στους αγνοούμενους, πηξίδα μας παραμένει η επανένωση του νησιού και όχι η απελευθέρωση του νησιού από τα στρατεύματα κατοχής, που παρανόμως είναι εκεί επί 50 χρόνια, φοβάται να τα πει για να μην το μαλώσουν. Πηξίδα μας παραμένει η επανένωση του νησιού στο πλαίσιο που οριοθέτησαν οι αποφάσεις του ΟΗΕ. Θα είναι και αυτός αύριο κάτω με αυτά τα λόγια. Ποιος θα σε πάρει στα σοβαρά με αυτά τα λόγια? Κοιτάξτε τι κάνουν οι από πάνω και κοιτάξτε εδώ τώρα τι γίνεται. Χθες Πέμπτη, με προκλητικό στυλ, η Τουρκία, παρά την πρόσφατη συνάντηση Μητσοτάκη-Ερντογάν και το καλό κλίμα που μας λέει ο Γεραπετρίτης ότι έχουμε θετικές και ατζέντες, εξέδωσε νέα αντιναύτεξ, στην οποία ισχυρίζεται ότι η περιοχή νότια της Καρπάθου, προσέξτε τι δουλειά έχει η Τουρκία νότια της Καρπάθου, είναι μέρος της δικής της υφαλοκρηπίδας. Η αντιναύτεξ βγήκε μετά από έκδοση μιας ναύτεξ από το σταθμό του Ηρακλείου για ερευνητικές εργασίες από το πλοίο η Ευόλη Ρελούμε για την εγκατάσταση υποβρυχίου καλωδίου στην περιοχή αυτή, όπως φαίνεται και από τις συντεταγμένες. Η απάντηση της Τουρκίας ήρθε λίγες ώρες αργότερα με δική της ναύτεξ, στην οποία αναφέρει ότι μέρος της περιοχής που θα γίνουν οι έρευνες αφορά περιοχή τουρκικής υφαλοκρηπίδας. Μάλιστα παραπέμπουν στην επιστολή που είχε αποστείλει η Τουρκία στις 18 Μαρτίου 2020 ο Συνερλίογλου, αυτός που τον στηρίζουμε τώρα, κύριε Γεραπετρίτη, με την οποία μονομερώς είχε ορίσει τα εξωτερικά όρια της ΑΟΣ της. Οι ερευνητικές δραστηριότητες στην περιοχή της τουρκικής θαλάσσιας δικαιοδοσίας θα πρέπει να συντονίζονται από τις αρμόδιες τουρκικές αρχές, αναφέρεται στην Ναύτεξ. Καταλάβατε, έτσι? Έμπρακτα αμφισβητούν την ελληνική υφαλοκρηπίδα. Πάμε τώρα να δούμε ποια είναι η πραγματική κατάσταση στο νησί. Αν το θύμα, ο Λεβέν Τσενέρ λέει ότι το 1963 θύμα ήταν οι Τουρκοκύπριοι, αλλά το 1974 θύμα είναι η ελληνοκυπριακή πλευρά. Όταν γίνει σύγκριση από άποψη της θυματοποίησης, η ελληνοκυπριακή πλευρά προηγείται με διαφορά. Οι ελληνοκυπριακές απώλειες το 1974 είναι κατά πολύ περισσότερες από τις τουρκοκυπριακές το 1963. Όχι μόνο ανθρώπινες απώλειες, αλλά και απώλεια εδάφους και περιουσιών. Το 1963 δεν υπάρχει εισβολή από έξω. Το 1974 είναι προϊόν εισβολής και φυσικά πρώτος υπεύθυνος γι' αυτό είναι η Ελλάδα. Η ελληνική φασιστική χούντα. Εκείνη είναι που έκανε τη μεγαλύτερη προδοσία στον κυπριακό λαό. Να το θυμηθούμε ακόμα μια φορά. Μέχρι σήμερα έζησε συνεχώς απογοητεύσεις η ελληνοκυπριακή πλευρά, η οποία δεν μπόρεσε να τιμωρήσει ακόμα τους δικούς της φασίστες πραξικοπηματίες μετά το 1974, ούτε εκεί ούτε εδώ. Έμεινε πολύ ανήμπορη και έναντι του κατακτητή, όχι μόνο έναντι των δικών της πραξικοπηματιών. Μάλιστα διέπραξε το ένα λάθος μετά το άλλο, να δείτε πώς εντοπίζει τα λάθη. Το ένα σφάλμα μετά το άλλο. Παρά το γεγονός ότι έχασε τη μισή πατρίδα της, δεν μπόρεσε να σχηματίσει μια γερή πολιτική θυματοποίησης. Έμεινε παθητική και αδύναμη στις διεθνείς πλατφόρμες, γιατί το είχαν Λεβέν Τσενέρ, τα είχαν συμφωνήσει πριν την εισβολή. Η ελίτ στην Κύπρο και η ελίτ στην Ελλάδα. Γι' αυτό περίμενε πιο πολύ να καταλάβει ο κόσμος αυτή τη θυματοποίηση, αντί να την εξηγήσει η ίδια. Όμως ο χρόνος λειτουργούσε υπέρ του κατακτητή, όχι υπέρ της ίδιας της ελληνοκυπριακής πλευράς.
Μάλιστα ήρθε μια στιγμή που ενώ η ίδια ήταν το θύμα, περιέπεσε στη θέση του ενόχου ξαφνικά. Θα δείτε παρακάτω. Κανένας από τους ηγέτες που ήρθαν μετά το Μακάρο δεν μπόρεσε να γκρεμίσει το τείχος που υπήρχε μπροστά τους. Δεν μπόρεσαν να σπάσουν τους κρίκους του status quo που ολοένα και χαλιβδώνεται. Για τους εξής λόγους. Πρώτον, έδωσαν μία εικόνα που αποδέχεται την de facto κατάσταση, ότι σας είπα δηλαδή, που δημιουργήθηκε μετά το 1974. Ζήτησαν την επιστροφή του βαροσιού, όμως ξέχασαν τελείως την Κερίνια και την ξέγραψαν. Συμπεριφέρθηκαν σαν να μην έχουν απολύτως κανένα δικαίωμα πλέον στην πόλη που πάρθηκε με αίμα. Σαν να έκαναν και τις εκλογές για το Δήμο Κερίνιας έτσι για να τις κάνουν, γιατί υπάρχουν εκλογές στους κατεχόμενους δήμους που τους κάνουν σε ελεύθερες περιοχές. Δεύτερον, υπέκυψαν στους όρους στην Επιτροπή Αγνοουμένων και δέχτηκαν να μην μιλούν για το πότε, πώς, πού και από ποιους σκοτώθηκαν οι αγνοούμενοι που βρέθηκαν στις ανασκαφές. Τους έβαλαν όρος για να δεχτούν τις ανασκαφές οι Τουρκοκύπριοι και το δέχτηκαν. Τρίτον, δεν επέδειξαν σοβαρή αντίδραση στον νόμο για τους πλαστούς τίτλους ιδιοκτησίας που εξέδωσε το ψευδοκράτος στη δεκαετία του 90 και δεν μετέφεραν αυτή την παράνομη πράξη στις διεθνείς πλατφόρμες και στα διεθνή δικαστήρια. Τέταρτον, δεν επέδειξαν σοβαρή στάση και ενάντια στον πληθυσμό που μεταφέρθηκε συστηματικά στο νησί από την Τουρκία. Τους επίκους, είναι έγκλημα πολέμου. Έμειναν σχεδόν θεατές στη ροή αυτού του πληθυσμού και στην αλλαγή της δημογραφικής δομής των Τουρκοκυπρίων. Πέμπτον, δεν πήραν τα απαραίτητα μέτρα όταν άνοιξαν οι πόρτες το 2003. Θα μπορούσαν να πούν ότι μπορούμε να αναγνωρίσουμε, εννοεί τις διελεύσεις από τα κατεχόμενα στα ελεύθερες περιοχές και το αντίστροφο. Θα μπορούσαν να πούν ότι μπορούμε να αναγνωρίσουμε το δικαίωμα διέλευσης μόνο σε όσους έχουν ταυτότητα της Κυπριακής Δημοκρατίας και σε όσους έχουν δικαίωμα να εκδώσουν αυτή την ταυτότητα. Δεν το είπαν. Ακούστε τι έκανα, εγώ δεν τα ήξερα αυτά. Έτσι με τον καιρό αναγνώρισαν τις ταυτότητες του Στούδου του ψευδοκράτους. Δηλαδή έχεις ταυτότητα του ψευδοκράτους, περνάς. Μα έτσι τον αναγνωρίζεις στην ουσία. Ήταν μια νέα νίκη για το ψευδοκράτος η αναγνώριση από την Κυπριακή κυβέρνηση αυτής της ταυτότητας στις πύλες διέλευσης. Έκτον, το σχέδιο Ανάν ήταν το μεγαλύτερο πλήγμα που δόθηκε στην ελληνοκυπριακή πλευρά μετά το 1974. Μεγάλο λάθος ήταν η αποδοχή της υποβολής του σε δημοψήφισμα άνευ όρων. Θα μπορούσαν να έθεταν όρο ότι μόνο όσοι κατήχαν ταυτότητα της Κυπριακής Δημοκρατίας θα μπορούσαν να ψηφίσουν σε αυτό το δημοψήφισμα. Δεν τον έθεσαν. Έτσι νομιμοποίησαν και το μεταφερόμενο πληθυσμό, τους επίκους δηλαδή. Επιπλέον, αποδέχθηκαν το δικαίωμα αυτοδιάθεσης των Τουρκοκυπρίων με το δημοψήφισμα. Έβδομον, δεν μπόρεσαν να κάνουν την απαραίτητη έφεση στην απόφαση του Ευρωπαϊκού Δικαστηρίου Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων για την Επιτροπή Ακινήτων Περιουσιών. Και αυτή η απόφαση του δικαστηρίου ήταν μια νίκη στο θέμα των περιουσιών για την τουρκική πλευρά. Η απόφαση είχε ευθέως στόχο να απαλλάξει την Τουρκία από τις αγωγές στο ΕΔΑΔ, διότι η Λοϊζίδου είχε δικαιωθεί και η Τουρκία ως κατέχουσα χώρα το ψευδοκράτος δεν το υπολόγιζε και έβαλε την Τουρκία να πληρώσει νομίζω $20 εκατομμύρια. Αν έκαναν όλοι οι Ελληνοκύπροι που έχασαν περιουσίες στο ΕΔΑΔ τέτοιες αγωγές, η Τουρκία έπρεπε να πληρώσει δεκάδες δισεκατομμύρια. Και βρήκαν την τρύπα, πήρε απόφαση το Ευρωπαϊκό Δικαστήριο να γίνει Επιτροπή Ακινήτων Περιουσιών στα κατεχόμενα και δεν έκαναν έφεση οι δικοί μας. Και αυτό αποτέλεσε μια νίκη για την τουρκική πλευρά. 8. Η ελληνοκυπριακή πλευρά έμεινε αδύναμη και εντός της Ευρωπαϊκής Ένωσης με 6 ευρωβουλευτές. Μόλις άρχισε ο πόλεμος Ρωσίας-Ουκρανίας, τα είπαμε εδώ ρε παιδιά και εμείς, τα είπαμε από την αρχή και μας μάλωσαν, λέει μην τα λέτε αυτά, δεν είναι ώρα τώρα. Μόλις άρχισε ο πόλεμος Ρωσίας-Ουκρανίας, η Ευρωπαϊκή Ένωση άρχισε να εφαρμόζει πρωτόγνωρες κυρώσεις στη Ρωσία ως εισβολέα. Όμως δεν έβγαλε καθόλου άχνα κατά της Τουρκίας που είναι κατακτητής της Κύπρου εδώ και τόσα χρόνια. Δεν μπορούσαν να γίνουν αποδεκτά αυτά τα 2 μέτρα και 2 σταθμά. Η ελληνοκυπριακή πλευρά υπέκυψε και σε αυτό. Αναγκάστηκε και αυτή να συμμετάσχει στις κυρώσεις που εφαρμόζονται κατά της Ρωσίας και δεν μπόρεσε να ζητήσει λογοδοσία γιατί δεν έγινε η ίδια μεταχείριση και στην Τουρκία ως κατακτητή της.
Το ίδιο έγκλημα έκαναν και οι Έλληνες ευρωβουλευτές και η ελληνική κυβέρνηση. Το ίδιο. Σαν κουταβάκια σέρνονται στις εντολές που τους δίνουν οι ξένοι και δεν υπερασπίζονται τα εθνικά μας συμφέροντα ούτε στο Αιγαίο ούτε στην Κύπρο. Ένατον, μόλις ανακηρύχθηκε ως η πλευρά που δεν θέλει λύση, έτσι μας λένε εμάς, λόγω του σχεδίου Ανάν, η ελληνοκυπριακή πλευρά, επειδή είπε όχι στο σχέδιο Ανάν, δεν μπόρεσε να αποσύσει από πάνω της το βάρος αυτής της κατηγορίας. Λένε, εσείς φταίτε που δεν θέλατε λύση. Δηλαδή μας λένε, τι θέλεις, να πεθάνεις με αυτόν τον τρόπο ή με τον άλλον. Και εμείς λέμε, δεν θέλω να πεθάνω. Και μετά σου λένε, επειδή είπες δεν θέλω να πεθάνω, δεν θέλεις λύση. Όταν και οι ελληνοκυπριακοί κύκλοι που υποστηρίζουν τη λύση και την ειρήνη έγιναν ένα με εκείνους που απίφθηναν αυτή την κατηγορία, δηλαδή σου λέει διασπάστηκε ο ελληνισμός στην Κύπρο και αυτοί που είναι λύση να είναι και ό,τι να είναι, άρχισαν να κατηγορούν αυτούς που είπαν όχι στο σχέδιο Ανάν. Δηλαδή διχάστηκε ο ελληνισμός. Έσπασε τελείως η αντίσταση των Ελληνοκυπρίων κατά της κατοχής μετά από αυτό. Ο διχασμός έφερε την αντίσταση κατά της κατοχής. Πέρασε πολλά χρόνια κάτω από το σύμπληγμα της ενοχής και με τον καιρό άρχισε να υιοθετεί το status quo του 1974. Δέκατον, γιατί ύστερα θυμήθηκε η Κυπριακή κυβέρνηση να ζητήσει λογοδοσία για το σφετερισμό των ελληνοκυπριακών περιουσιών στο Βορρά, μετά από 50 χρόνια που το θίξαμε προχθές αυτό. Ήταν ένα πλήρες φιάσκο η υπόθεση Ακάν Κιουρσάτ που εξετάστηκε πρώτη. Είναι αυτός ο δικηγόρος που τον έπιασαν οι Ιταλοί γιατί είχε εκδοθεί διεθνές ένταλμα σύλληψης βάρος του. Τον έπιασαν οι Ιταλοί, ο ίδιος δεν άσκησε έφεση, λέει θα έρθω στην Κύπρο, τον έφεραν στην Κύπρο, αλλά επειδή ήταν ο άντρας της Προέδρου νομίζω της Ψευδοβουλής, κάπου τα βρήκαν εκεί, τα μαγείρεψαν, ήρθε και τον άφησαν και πέρασε έξω. Μα άμα είναι έτσι μην το κάνεις, μην το ζητάς. Τι το κάνεις για να εξευτελιστείς? Ήταν ένα πλήρες φιάσκο η υπόθεση Ακάν Κιουρσάτ που εξετάστηκε πρώτη. Παρήγαγαν μια πολιτική απόφαση, όχι νομική. Με τον καιρό χάθηκε η νίκη που επιτεύχθηκε με την Τιτίνα Λοϊζίδου. Δεν είναι μόνο αυτά που είπαμε παραπάνω, οι γκάφες και τα λάθη που διαπράχθηκαν. Υπάρχουν περισσότερα. Δεν είναι προϊόν μόνο του εθνικιστικού μετώπου. Έχουν μεγάλο μερίδιο ευθύνης και οι υπόλοιποι για τα λάθη που έγιναν από την ελληνοκυπριακή πλευρά στην εθνική υπόθεση. Στην στην εκδήλωση τη θεσινή, όλες οι ομιλίες ήταν καταπληκτικές, θα τις δείτε, αλλά είχε ιστορική σημασία η ομιλία του κυρίου Περβενά, του Ναβάρχου, ο οποίος ακόμα δεν έχει καταλάβει γιατί, μας έστελναν, γυρνούσαμε πίσω. Καταρχάς, όταν μας στείλαν την πρώτη φορά, μας στείλαν με το μισό φορτίο των τορπιλών. Δεν πήραμε όλες τις τορπίλες. Λέει, πού πας? Άρα πηγαίναμε, ερχόμασταν και είπε κάτι που εγώ δεν το γνώριζα. Είχαμε τότε τα δύο υποβρύχια που πήγαν, σε ένα από αυτά ήταν ύπαρχος, ήταν τα πιο σύγχρονα υποβρύχια στον κόσμο. Και ολοκένουργια, 1-2 ετών ήταν. Ολοκένουργια, με υπερσύγχρονες τορπίλες. Μην ακούτε ψέματα, είναι βαριά ψέματα αυτά που λένε και τα είπαμε και χθες, ότι δεν αποτρέψαμε την εισβολή για να σώσουμε την Ελλάδα και τα νησιά. Είναι ψέματα. Και οι πληροφορίες που υποτίθεται πήγαιναν στο ΓΕΘΑ ότι θα μας επιτεθεί η Βουλγαρία, άλλο ψέμα, και ότι θα επιτεθούν οι Τούρκοι στα νησιά, άλλο ψέμα, δεν είχαν καμία απολύτως δυνατότητα να επιτεθούν σε άλλο στόχο. Δεν είχαν αποβατικά, πώς θα έκαναν επίθεση στα νησιά? Τα αποβατικά ήταν όλα εκεί. Άμα τα βύθιζες, πώς θα κάνουν επίθεση στα νησιά? Ένα μεγάλο ψέμα είναι όλο αυτό. Καταλάβατε, είχαμε τα καλύτερα υποβρύχια στον κόσμο τότε. Είχαμε τα Phantom. Δυστυχώς ο κύριος Μπαλές, ο πτέραρχος Μπαλές, δεν μπορούσε, γιατί είναι 90 ετών περίπου. Το βιβλίο που εκδίδουμε, μάλλον το Σεπτέμβρη θα εκδοθεί, λέει αυτές τις αλήθειες. Και αυτοί που έδωσαν εντολή να μην απογειωθούν τα Phantom, στη συνέχεια έγιναν αρχηγοί και στη συνέχεια
ήταν και πήγαν και κατέθεσαν στο φάκελο της Κύπρου και τι κατέθεσαν? Αυτά που τους είπαν να καταθέσουν. Ψέματα. Είναι όλα ένα μεγάλο ψέμα. Οι ελίτ στην Κύπρο και στην Αθήνα είχαν συμφωνήσει πριν το 1974 στο διαμερισμό της Κύπρου. Και αφού συμφώνησαν πριν, αυτή η συμφωνία ισχύει και για μετά. Και γι' αυτό είναι αυτά τα 10 λάθη, παραλήψεις που έκανε η κυπριακή πλευρά για να μην αποτραπεί, να μην ανατραπούν τα τετελεσμένα της κατοχής. Τώρα πήρες και την απάντηση, Νικόλαε. Εντάξει. Πάλι έρχεται στο προσκήνιο από Ιταλία μεριά τώρα το θέμα των F-16 των ελληνικών που θα καταλήξουν στην Ουκρανία. Να σας πω κάτι. Τα κάνουν επειδή δεν αντιδρά κανένας. Γι' αυτό εμείς φωνάζουμε από εδώ. Εντάξει, σου λέει αυτός, άστον αυτόν, τον ακούν 5, 10, 20, 30 χιλιάδες άνθρωποι. Όλοι οι άλλοι είναι μαζί μας, σου λέει, αφού δεν αντιδρούν. Για να δούμε εδώ τι λέει ο φίλος ο Κώστας ο Γκότσης. Γεια σου Σάβα. Πολλής λόγος γίνεται για τον οπλισμό που δώσαμε στους Ουκρανούς. Μετά και τη δήλωση του Μητσοτάκη, την οποία προσπάθησε να ανασκευάσει, γλώσσα λανθάνουσα τα αληθή λέγει, για τις τρύπες στην αμυντική μας θωράκιση, άρχισαν οι αποκαλύψεις. Καλά τα BMP-1 ήταν σαράβαλα. Καλασνίκοφ περισσότερα έχουν οι κριτικοί και όχι μόνο. Τα Stinger είναι σαράβαλα. Ποιος τα πλήρωσε αυτά? Ο Μητσοτάκης? Όχι. Εσύ και εγώ τα πληρώσαμε. Τα σοβιετικής κατασκευής άλλα αξιόμαχα αντιαεροπορικά συστήματα έφυγαν κι αυτά. Οι οβίδες των 155 χιλιοστών ήταν όλες λιγμένες ή περισσευούμενες? Εμείς έχουμε, λέει, πυρομαχικά τώρα. Γιατί τα κόμματα δεν καλούν την κυβέρνηση να δώσει λεπτομερή κατάλογο των οπλικών συστημάτων που παρέδωσε στην Ουκρανία? Είναι απόρριτο? Αν είναι απόρριτο, τότε δεν πρέπει να το μάθουν οι απέναντι. Αν είναι απόρριτο, τότε δεν πρέπει να το μάθουν οι απέναντι. Αν δεν πρέπει να το μάθουν οι απέναντι, τότε όντως δημιουργήθηκαν σοβαρά κενά στην άμυνα. Αυτό συνιστά εσχάτη προδοσία. Ο Μητσοτάκης αλλά και η ανώτατη ηγεσία του ΓΕΘΑ πρέπει να κάτσουν στο σκαμνί. Ένας στρατηγός ναύαρχος πτέραρχος, στον οποίο η πατρίδα εμπιστεύεται την άμυνά της, οφείλει να διαφωνήσει σε τέτοιες ενέργειες. Αν δεν εισακουστεί, πετά στα μούτρα του κάθε υπουργού τα αστέρια, τα συρρίτια και παραιτείται. Αλλιώς είναι συνένοχος. Πάμε τώρα να δούμε. Αυτά μας το είπε ο φίλος. Μετά το δημοσίευμα ουκρανικού μέσου περί αποστολής μαχητικών αεροσκαφών F-16 από την Ελλάδα, μέσω των ΗΠΑ, συγγνώμη δηλαδή, ο άλλος ο δημοσιογράφος στο Κίεβο, από πού του ήρθε από ουρανοκατέβατη η πληροφορία? Δηλαδή από πού και ως πού κάποιος στο Κίεβο να γράψει ότι θα πάρουμε F-16 τα οποία η Ελλάδα θα τα πουλήσει στην Αμερική, η Αμερική θα τα εξυγχρονίσει και μετά θα μας τα δώσει? Γιατί να το γράψει αυτό? Από πού του ήρθε αυτή η πληροφορία? Και όλα αυτά ξέρετε πότε? 4 μήνες πριν τις εκλογές, που πιθανόν να έχουμε ανατροπές. Δεν παίζουν τουλάχιστον και κατενάτσιο, δεν τους έμαθε κανένας. Ποιος ήταν ο κατενάτσιο στην Ελλάδα? Ποιος ήταν καλός? Ο Παναγούλιας, ο Αρχοντίδης? Ποιος ήταν καλός στο κατενάτσιο? Δεν τους έμαθε να κάνουν κατενάτσιο. Μετά το δημοσίευμα ουκρανικού μέσου περί αποστολής μαχητικών αεροσκαφών F-16 από την Ελλάδα μέσω ΗΠΑ στην Ουκρανία, σημερινό δημοσίευμα του Ιταλικού Σεναριοκονόμιτσι επαναφέρει το ίδιο σενάριο. Ωστόσο αυτή τη φορά βάζει στο παιχνίδι και το Ισραήλ. Ειδικότερα δημοσίευμα του Ιταλικού μέσου φέρει τον τίτλο «Το Ισραήλ και η Ελλάδα αποσύρουν τα F-16 από την υπηρεσία τους. Θα καταλήξουν στην Ουκρανία?» Παρότι οι στρατιωτικές πηγές αναφέρουν στην αυτεμπορική, από εκείνη το άρθρο, ότι ουδέποτε υπήρξε τέτοιο ενδεχόμενο, διεθνή μέσα μαζικής ενημέρωσης επιμένουν. Γιατί άραγε? Η Αθήνα προσπαθεί να διατηρήσει ισορροπημένη πολιτική. Λέει το δημοσίευμα, τα 32 ελληνικά F-16 είναι ωστόσο απίθανο να δοθούν απευθείας στην Ουκρανία. Όχι μόνο επειδή η Αθήνα προσπαθεί να διατηρήσει μια πιο ισορροπημένη πολιτική στάση σε σχέση με την Ολλανδία και τη Δανία, τους κύριους προμηθευτές των μαχητικών αεροσκαφών στην Ουκρανία. Έτσι θα προσπαθήσει να στείλει τα μαχητικά στη ΣΥΠΑ, επίσης για να αποφύγει να βρεθεί στην πρώτη γραμμή και να τα δώσουν οι Αμερικάνοι. Και μετά θα μας πουλάνε εμάς σανό
Και θα λένε, μα εγώ δεν ήξερα ότι θα τα δώσουν οι Αμερικανοί στους Ουκρανούς, εγώ στους Ουκρανούς τα πούλησα. Έτσι θα μας λένε. Πέρα όμως από την Ελλάδα φαίνεται πως βάζουν στο παιχνίδι και το Ισραήλ, καθότι η Ισραηλινή πολεμική αεροπορία αποχαιρέτησε επίσημα το τελευταίο επιχειρησιακό αεροσκάφος F-16, σηματοδοτώντας το τέλος μιας εποχής που διήρκησε πάνω από 3,5 δεκαετίες υπηρεσίας. Και λένε ότι πιθανόν και αυτά να πάνε εκεί μαζί με τα δικά μας. Ο Δένδιας έδωσε μια συνέντευξη. Άρθρο. Έγραψε στο libre.gr, δημοσίευσε ένα άρθρο. Μεταξύ άλλων λέει τα εξής και αναφέρεται στην Ατζέντα 2030 που λέει αυτή όταν ολοκληρωθεί θα μπορέσουμε να αντιμετωπίσουμε οποιαδήποτε απειλή από οπουδήποτε και αν έλθει εναντίον της Ελλάδας. Για την Κύπρο δεν είδα τίποτα. Η αβεβαιότητα για τις εξελίξεις στις γειτονικές μας χώρες επιτάσσει η Ελλάδα να είναι έτοιμη μέσα σε ένα εύλογο χρονικό διάστημα μέχρι το 2030 για όλες τις πιθανές εξελίξεις και απέναντι σε οποιαδήποτε αναθεωρητική δύναμη τυχόν απειλήσει την κυριαρχία και τα κυριαρχικά μας δικαιώματα. Τα απειλούν τα κυριαρχικά ήδη κάτω από την Κάρπαθο. Η Ατζέντα 2030 προωθεί σημαντικές αλλαγές που οδηγούν τις ένοπλες δυνάμεις όχι απλώς στο 2030, αλλά και στις επόμενες δεκαετίες και εξυπηρετούν έναν κύριο στόχο. Τη θωράκιση της πατρίδας μας απέναντι σε κάθε μορφής απειλή, συμβατική ή υβριδική, και την υπεράσπιση της ανεξαρτησίας και της κυριαρχίας της. Πρόκειται για τη μεγαλύτερη μεταρρύθμιση στην ιστορία των ενόπλων δυνάμεων, όπως έχει επισημάνει ο Πρωθυπουργός Μητσοτάκης, μέσω της οποίας φιλοδοξούμε να υπάρχει ριζική αλλαγή στον τρόπο λειτουργίας τους, ιδίως υπό το πρίσμα της αντιμετώπισης των σύγχρονων απειλών. Και λέει η μεταρρύθμιση εδράζεται σε 3 πυλώνες. Πρώτος πυλώνας, πλήρης αναδιοργάνωση της δομής και λειτουργίας των ενόπλων δυνάμεων με στόχο ένα σύγχρονο, ευέλικτο και επιχειρησιακά αποτελεσματικό σχήμα που θα ανταποκρίνεται στις σύγχρονες απαιτήσεις αλλά και στις πραγματικές δυνατότητες της πατρίδας μας. Από την αναδιάταξη σχηματισμών και μονάδων, τη συγκρότηση μονάδων διτού ρόλου χρήσης για την άμυνα και την πολιτική προστασία και τη δημιουργία διεύθυνση ηλεκτρονικού πολέμου έως τον εξορθολογισμό της διαδικασίας λήψης αποφάσεων. Είναι ο πρώτος πυλώνας. Δεύτερος πυλώνας, τα οπλικά συστήματα των ενόπλων δυνάμεων. Αυτό με την επικαιροποίηση του εξοπλιστικού προγράμματος που λαμβάνει υπόψη τα διδάγματα των σύγχρονων πολέμων, τις τεχνολογικές εξελίξεις και τις δημοσιονομικές δυνατότητες, θα κάνουμε αναδιαμόρφωση, επικαιροποίηση του εξοπλιστικού προγράμματος. Απαιτείται προσήλωση σε τεχνολογικά προηγμένες λύσεις, αποτελεσματικές και με καλύτερη αναλογία κόστους-οφέλους. Ταυτόχρονα απαιτείται ανάπτυξη νέων μέσων από την εγχώρια παραγωγή. Η χώρα μας διαθέτει το κατάλληλο ανθρώπινο κεφάλαιο, το οποίο οφείλει να αξιοποιήσει. Σημαντικό μέρος της μεταρρύθμισης είναι τα F-35, 20 F-35, αλλά και η επιδιωκόμενη συμμετοχή της Ελλάδας στην κατασκευή της νέας φρεγάτας του Αμερικανικού πολεμικού ναυτικού της Constellation. Μαζί με τα Ραφάλ, της Μπελαρά, τα ελικόπτερα Ρωμαίο και άλλα, η χώρα μας, αξιοποιώντας το ειστέρημα του ελληνικού λαού, μπορεί να αλλάξει επίπεδο στις αμυντικές της δυνατότητες και να καταστεί αξιόπιστος πάροχος ασφάλειας στην ευρύτερη περιοχή σε συνεργασία με τους συμμάχους και εταίρους μας. Αυτό το φοβάμαι. Τι πάροχος ασφάλειας? Τα σύνορά μας πρώτα και κύρια. Έγραψε και για το νέο μοντέλο της αμυντικής βιομηχανίας με το Ελληνικό Κέντρο Αμυντικής Καινοτομίας, που λέει θέλουμε να ενισχύσουμε την ελληνική αμυντική βιομηχανία. Τρίτος πυλώνας είναι το προσωπικό. Αφορά το προσωπικό, δεν χρειάζεται να κάνω καμία αναφορά σε αυτό. Αυτά λοιπόν με το νέο δόγμα του Ατζέντα 2030 του κυρίου Δένδια. Να δούμε, περιμένουμε. Εμείς να πετύχει θέλουμε. Το επόμενο θέμα μας είναι το θέμα της Βανδύ, γιατί επανέρχεται, αλλά παράλληλα θέλω να θίξω και το θέμα του Μενέντες. Ξέρετε, ο Μενέντες καταδικάστηκε. Δεν ξέρουμε πόσο έφαγε, πιθανόν να οδηγηθεί σε παραίτηση, δεν ξέρουμε αν θα επανεκλεγεί. Είναι
η κατάρρευση ενός ανθρώπου που είχε εξαιρετικά σημαντική συμβολή στην υποστήριξη των εθνικών μας θεμάτων και στην Κύπρο και στο Αιγαίο, ακόμα και για την ίδια την Αγία Σοφιά. Με βάση αυτά που γνωρίζω, η Ελλάδα δεν είχε ποτέ σε τόσο κρίσιμη θέση, με εξαίρεση ίσως τον Άγνιο που ήταν αντιπρόεδρος των ΗΠΑ, που δεν ξέρω αν είχε τέτοιες δυνατότητες, υποστηρικτή σε τόσο κρίσιμη θέση όπως ο πρόεδρος της Επιτροπής Εξωτερικών και Άμυνας στην Γερουσία, ο οποίος να υποστήριξε με τέτοιο πάθος τα εθνικά μας συμφέροντα. Είναι ο μόνος που είπε «Ζω για τη στιγμή που θα δω τον τελευταίο Τούρκο στρατιώτη να φεύγει από την Κύπρο». Εν πάση περιπτώσει, μην γινόμαστε όλοι τώρα λευκές περιστερές και δεν ξέρουμε τι γίνεται στην Αμερική με όλους τους γερουσιαστές. Δηλαδή, αντί και ασφαλώς, δεν νομίζω να υπάρχει κανένας που να λέει αν έκλεψε καλά έκανε, αν έκλεψε κακώς έκλεψε. Αλλά αυτό δεν διαγράφει την προσφορά που έκανε. Και δεν ξέρουμε εάν πίσω από όλη αυτή την ιστορία των αποκαλύψεων και της δίκης, αν κρύβεται η εκδίκηση του Αμερικανικού βαθέως κράτους που τον εκδικήθηκε επειδή υποστήριξε την Ελλάδα και την Κύπρο. Αντί λοιπόν εμείς να μένουμε σε αυτό, γινόμαστε επιλύσμονες, αν είναι σωστή η λέξη τώρα, ξέρω εγώ, των όσων έκανε, και υπάρχουν πολλοί που χαίρονται. Και όχι μόνο χαίρονται, βρίζουν όλους όσους επενούσαν το Μενέντες. Αυτό ξέρετε, αυτό είναι ένας παραλογισμός. Είναι μια τρέλα κανονική. Δεν μπορεί να το χωρέσει ο νους του ανθρώπου. Δηλαδή όσοι δεν συμφωνούσαν με το Μενέντες, το καλύτερο είναι να μιλήσουν τώρα. Που είναι εντάξει τώρα, άστο να φύγει. Λίγο να δούμε τι μας λέει ο Ρίστος Μιχαηλίδης, τι ήταν ο Μενέντες και τι άλλα έκανε που δεν ξέρουμε. Ο Μενέντες ως πρόεδρος της Επιτροπής Εξωτερικών Υποθέσεων της Γερουσίας των ΗΠΑ έδωσε μάχες ιστορικές ενάντια στην Τουρκία και υπέρ της Κύπρου και της Ελλάδας. Μπορεί να μην υπάρξει άλλος Αμερικανός γερουσιαστής να μας στηρίξει τόσο πολύ. Η Τουρκία πέτυχε να αποκτήσει τα μαγνητικά F-16, τα Viper, μόνο όταν ο Μενέντες αποχώρησε από την Προεδρία. Αυτό λέει πολλά. Γι' αυτό το έκαναν. Δεν ήταν μόνο αυτό. Σε κάθε ζήτημα που εγειρώταν με την Τουρκία, αυτός ο γερουσιαστής ήταν πάντα δίπλα μας. Ακόμα και για τη μετατροπή της Αγίας Σοφίας σε τζαμί, ο Μενέντες ζητούσε από την Αμερικανική κυβέρνηση την επιβολή κυρώσεων σε βάρος της Τουρκίας. Αν δεν τα κατάφερε σε αυτό το θέμα, δεν σημαίνει ότι απέτυχε, διότι με όσα έκανε επηρέαζε και άλλους στην ηγεσία των ΗΠΑ. Για πρώτη φορά στην ιστορία του Κυπριακού, ένας μόνο γερουσιαστής είχε τόσο θετική για εμάς επίδραση στα κέντρα αποφάσεων στην Ουάσιγκτον. Δεν είναι άσχετο ότι φτάσαμε στην άρση του εμπάργου πώλησης όπλου προς την Κύπρο. Αυτός έπαιξε ρόλο, συγγνώμη. Οι σχέσεις του με την ελληνοαμερικανική κοινότητα και με Κύπριους παράγοντες των αποδήμων ήταν στενότατες. Τον στήριξαν προφανώς, ίσως να χρηματοδοτούσαν νόμιμα και τις προεκλογικές εκστρατείες, αλλά έτσι συμβαίνει, δεν είναι παράδοξο αυτό. Άλλωστε στήριζε και ο ίδιος τα αιτήματά τους. Να θυμίσω μόνο ότι ήρθε στην Κύπρο και πήγε στα κατεχόμενα, όπου είδε επιτόπου τη βαρβαρότητα της κατοχής πολλά χρόνια πριν ανοίξουν τα οδοφράγματα. Μαζί με το φίλο του Τάσου Ζαμπά, αυτός ήταν που τον έβαλε στο παιχνίδι, του είπε να έλα να δεις τι βαρβαρότητα γίνεται εδώ. Και με πίστη, όχι για συμφέρον, υποστήριξε την Κύπρο, γιατί είδε ότι γίνεται μια αδικία εκεί. Μαζί με τον φίλο του Τάσου Ζαμπά, παράγοντα της Ομογένειας, πήγαν στο σπίτι του στο Πραστιό της Μόρφου. Δεν μπορεί να μην έπαιξε ρόλο στη στήριξή του προς την Κύπρο το ότι μπήκε μαζί με τον Τάσο Ζαμπά στην εκκλησία του Αγίου Γεωργίου του στο Πραστιό και αντίκρισε κατεστραμμένες τοιχογραφίες, εξαφανισμένες εικόνες και ένα μπιλιάρδο στη μέση του ναού. Ούτε το ότι πήγαν στο σπίτι του Ζαμπά και δεν τους άφηναν να μπουν για να μην ενοχλήσουν αυτούς που έμειναν μέσα. Δηλαδή τους κατέχονται στο σπίτι του παρανόμως. Η στήριξή του στην Κύπρο και οι συνεχείς τοποθετήσεις του για την απαλλαγή από την κατοχή αποδείχθηκε γνήσια, διότι στις έρευνες εναντίον του έγιναν πολλές προσπάθειες να βρουν κάτι μεμπτό στους δεσμούς με Έλληνες και Ελληνοκύπριους. Προσπαθούσαν να βρουν αν τα έπαιρνε από Έλληνες και Ελληνοκύπριους και δεν βρήκαν τίποτα. Άρα γνήσιο ήταν το ενδιαφέρον του. Το ότι μετέφερε τις θέσεις του υπέρ της απαλλαγής της Κύπρου από το στρατό κατοχής στα κέντρα αποφάσεων των ΗΠΑ, ως γερουσιαστής αλλά ιδίως ως πρόεδρος της Επιτροπής Εξωτερικών Υποθέσεων της Γερουσίας, ήταν καθοριστικό για να δούμε σήμερα μια στροφή στην αμερικανική πολιτική.
που φυσικά επηρεάζεται και από άλλους παράγοντες, αλλά οι παρεμβάσεις του Μενέντες ήταν βοηθητικές όσο κανένας άλλου Αμερικανού πολιτικού. Για όλα αυτά, η σημερινή εξέλιξη, η οποία πιθανότητα θα βάλει τέλος στην πολιτική του σταδιοδρομία, μόνο θλίψη μπορεί να μας προκαλεί. Στεναχώρια, απογοήτευση, αυτό λέει η λογική. Και γι' αυτό είναι αδύνατο να κατανοήσουμε πώς σκέφτονται όσοι στον ελληνικό χώρο δείχνουν με τις αντιδράσεις τους να απολαμβάνουν την καταδίκη του. Ούτε οι Τούρκοι δεν το απολαμβάνουν τόσο. Ιστερόγραφο. Άλλο να το ασκεί κάποιος κριτική, υποκειμενικά πάντα, για όσα έκανε ή δεν έκανε, είτε για την Κύπρο, είτε για όσα τον εμπλέκουν σε υπόθεση διαφθοράς, και άλλο να πανηγυρίζει επειδή απογοητεύονται όσοι από εμάς τον θεωρούμε στήριγμα του αγώνα μας για δικαίωση. Αποδεικνύει ότι ο εγκέφαλός του δεν θέλει να υπάρχει τέτοιο στήριγμα, ούτε τέτοιος αγώνας όλων αυτών που χαίρονται. Λίγο να πούμε και το θέμα της Βανδί. Καταρχάς έγινε τεράστιο θέμα στην Τουρκία. Σου λέει, καλά ρε, αυτό δεν το κάνουν οι πολιτικοί που εκπροσωπούν αυτόν τον λαό. Και το έκανε μια τραγουδίστρια, μας εξευτέλισε. Δεν μπορείτε να φανταστείτε, μιλάμε για εκατοντάδες άρθρα εναντίον της Βανδί. Για πογκρόμ κανονικό. Φανταστείτε πόσο σημαντικά ισχυροποιημένη θα ήταν η θέση της χώρας αν οι ίδια πολιτικοί ακολουθούσαν αυτοί που μας εκπροσωπούν, οι υπουργοί μας. Αντί να φωτογραφίζονται σαν χάνη μπροστά στην εικόνα, στις φωτογραφίες του Μουσταφά Κεμάλ και μπροστά στις τουρκικές σημαίες, εάν αντί να φωτογραφίζονται έλεγαν, κύριε, εγώ ήρθα εδώ για να εκπροσωπήσω τα συμφέροντα της ελληνικής κυβέρνησης και με τις πράξεις μου δεν πρέπει να προσβάλλω τον ελληνικό λαό. Εσείς μπορείτε να τον χαίρεστε, εγώ δεν θέλω να φωτογραφηθώ πίσω μπροστά από αυτόν. Και για να μην νομίζετε ότι λέω ότι να είναι, όταν πήγαν οι Τούρκοι, ο Τούρκος Υπουργός Γεωργίας με μια ομάδα στη Δαμασκό και τους έβαλαν να φωτογραφηθούν μπροστά από την φωτογραφία του Άσαντ, του πατρός Άσαντ, ξέρετε τι είπαν? Εμείς δεν θέλουμε να φωτογραφηθούμε γιατί αυτό στηρίζει το ΠΚΚ, τους Κούρδους. Καταλάβατε τη διαφορά? Ο δικηγόρος της Βανδί προχώρησε σε δήλωση προς τα μέσα μαζικής ενημέρωσης και λέει, θέλω να δηλώσω ότι θα αποτελούσε προσβολή της ιστορικής μνήμης η εμφάνιση οποιοδήποτε Έλληνα καλλιτέχνη σε εκδήλωση με φόντο τη γιγαντοαφίσα σημαία του Μουσταφά Κεμάλ. Πόσο μάλλον με την επέτειο 50 χρόνων από την τουρκική εισβολή στην Κύπρο. Εντάξει, και να σας διαβάσω τι έγραψε η Παμποντιακή Ομοσπονδία Ελλάδος. Έρχεται μια στιγμή που η στάση ενός και μόνο ατόμου μπορεί να γεμίσει με υπερηφάνεια έναν ολόκληρο λαό. Έρχεται μια στιγμή που διαπιστώνεις με πολύ απλό τρόπο ότι τίποτα δεν τελείωσε, τίποτα δεν χάθηκε και ότι η ελπίδα για ηθική και ιστορική δικαίωση της ράτσας σου ζει, εμπνέει και γιγαντώνεται. Αυτή τη στιγμή οι ηγεσίες της Ελλάδας και της Τουρκίας συνεργάζονται αγαστά σε υψηλό διπλωματικό επίπεδο και στηρίζουν από κοινού την κατάπτυστη υποψηφιότητα για τη θέση του γραμματέα του ΟΑΣΕ, του πρέσβη Φερεντούν Συνιρλίογλου, γνωστού θειασότη και δραστήριου υποστηρικτή της ψευδεπίγραφης Γαλάζιας Πατρίδας. Την ίδια στιγμή έρχεται μια τραγουδίστρια, η εκνικοπόλεως του πόντου Δέσποινα Μαλέα Μαρουφίδου, από εκεί κατάγεται και ο Μιλών, γνωστή ως Δέσποινα Βανδί, να αρνηθεί την εμφάνισή της σε συναυλία στη Σμύρνη, αφού οι διοργανωτές είχαν αναρτήσει εκτός σχεδιασμού, χωρίς να έχει προηγηθεί ενημέρωση ή αμοιβαία συμφωνία, γιγαντιαία αφίσα του γενοκτόνου Μουσταφά Κεμάλ. Η ίδια ζήτησε να αντικατασταθεί το πορτρέτο του δολοφόνου με την ελληνική σημαία, ώστε στην πλάτη της σκηνής να κυματίζουν μαζί οι σημαίες των δύο χωρών, σημάδι φιλίας και συνεργασίας. Οι διοργανωτές αρνήθηκαν και η Δέσποινα Βανδί εγκατέλειψε το χώρο. Ο οχετός ύβρεων και των απειλών από πλευράς επισήμων κάθε κλιμακίου που ακολούθησαν την υπερήφανη στάση της Ελληνίδας καλλιτέχνηδας προειδιάζει ακόμα και για σχεδιασμένη και σκοπούμενη ενέργεια εκ μέρους των Τούρκων. Βέβαια σχεδιασμένη. Σε εξευτελίσουν ήθελαν. Ένα μεγάλο έβγε για τη στάση της συμπατριώτησάς μας με την ευχή να βρει ανάλογους μιμητές στους καλλιτεχνικούς κύκλους. Δεν μπορεί κανείς να μην θέσει σε αντιπαράθεση τη λεβέντικη στάση της Ελληνίδας τραγουδίστριας με την αντίστοιχη υποτακτική της Υπουργού Πολιτισμού μας, κυρίας Μενδώνη, όπου περιχαρής φωτογραφιζόταν παρέα με Τούρκους ηγέτες κάτω από τη φωτογραφία του Κεμάλ.
Η ΜΕΜ πρώτη εκπροσωπεί τον εαυτό της και την αξιοπρέπειά της, αλλά η κυρία Υπουργός, εκτός της κυβέρνησης, εκπροσωπεί και ένα ολόκληρο έθνος. Τώρα πια γνωρίζουμε καλά ποια πρέπει να χειροκροτήσουμε και ποια να κατακρίνουμε. Λοιπόν, είπα πριν από λίγο για κατενάτσιο. Είπαμε καλές ιδεολογίες. Ο καθένας μπορεί να έχει την άποψη για τον Α, για τον Β, για τον τάδε πολιτικό, για τον δίνα πολιτικό. Αλλά ξέρετε, η πολιτική στάση σε όλα τα ζητήματα πρέπει να αποτελεί συγκερασμό της ιδεολογίας, της πολιτικής αρχών, του σεβασμού δικαίου και των εθνικών συμφερόντων. Δεν γκολάς. Αυτά που λένε εδώ οι δικοί μας από το Υπουργείο Εξωτερικών, γελάνε και οι πέτρες έξω. Διεθνές δίκαιο, διεθνές δίκαιο. Ποιο διεθνές δίκαιο? Δεν βλέπει τι γίνεται στον κόσμο. Ποιο διεθνές δίκαιο? Καλό είναι να το επικαλείσαι, αλλά να μην κολλάς αυτό και να μην λες μόνο αυτό. Διότι τον δε πίπτει λόγος, πίπτει ράβδος. Όπου δεν ισχύει το διεθνές δίκαιο, πίπτει ράβδος. Εντάξει. Εδώ λοιπόν πάμε πιθανόν να έχουμε αλλαγές τον Νοέμβρη στις ΗΠΑ. Οι αλλαγές αυτές θα κάνουμε κάτω κάποια σενάρια. Τι θα επιφέρουν, ρε παιδιά? Σταματήσει ο πόλεμος στην Ουκρανία. Και την επόμενη θα αρχίσουν όλοι οι οποίοι επέβαλαν κυρώσεις στη Ρωσία να κάνουν επισκευές των σχέσεων. Εντάξει. Κάποιοι ήδη το ξεκίνησαν. Οι δικοί μας, πάλι όπως σας είπα, έλεγε η συγχωρεμένη μάνα μου, οι Έλληνες, παιδάκι μου, κοιμούνται νωρίς και ξυπνάνε αργά. Για κοιτάξτε τώρα ότι έγινε. Τηλεφωνική επικοινωνία με τον Ντόναλντ Τραμπ είχε ο Τούρκος πρόεδρος Ερντογάν. Στη διάρκεια της συνομιλίας του συζητήθηκε η απόπειρα δολοφονίας κατά τον Τραμπ και τα γεγονότα που έλαβε η χώρα στη συνέχεια. Με τον Ερντογάν να χαρακτηρίζει την απόπειρα δολοφονίας ως επίθεση κατά της δημοκρατίας, πρόσθεσε πως η θαραλέα στάση του Τραμπ μετά την αποτρόπια επίθεση ήταν αξιοθαύμαστη, ότι η συνέχιση των προγραμμάτων χωρίς διακοπή έδωσε δύναμη στη δημοκρατία και ότι αυτό θα πρέπει να θεωρηθεί ως ένδειξη της εμπιστοσύνης στη σοφία του αμερικανικού λαού. Επιπλέον, ο Ερντογάν συνεχάρει τον Ντόναλντ Τραμπ για τον επίσημο ορισμό του ως υποψηφίου προέδρου των ΗΠΑ από το Ρεπουμπλικανικό κόμμα. Τι λέτε λοιπόν? Συγγνώμη δηλαδή, γιατί να μην έκανε ο Έλληνας Πρωθυπουργός? Θα θύμωνε ο Biden? Γιατί να μην κάνει αυτό το τηλεφώνημα πρώτος ο Έλληνας Πρωθυπουργός και να αγκαζόμαστε εμείς τώρα να τα λέμε αυτά? Εντάξει, μπορεί να είναι φύλλα προσκύμενος και εγώ έχω εκδηλώσει και θα συνεχίσω να το κάνω και είναι δεν είναι ο Biden, ότι η αναγνώριση της γενοκτονίας των Αρμενίων από τον Biden είναι μια πράξη που θα πρέπει να τον τοποθετήσει για όλους όσους θεωρούν ότι το ζήτημα της αναγνώρισης της γενοκτονίας Αρμενίων, Ελλήνων και Ασσυρίων είναι κορυφαίο ζήτημα, να τον έχουμε πολύ ψηλά στη συνείδησή μας, ασχέτως των όλων άλλων που έχει κάνει. Γιατί είπαμε ότι όλα είναι συγκερασμός. Εντάξει. Το ίδιο κάνουν και οι Γερμανοί τώρα. Το έκανε ο Ερντογάν, το έκανε ο Όρμπαν που πήγε και τον ίδιο, το κάνουν και οι Γερμανοί τώρα. Πάλι τελευταίοι θα έρθουμε. Αλλά μην ανησυχείτε, υπάρχουν κάποιοι Έλληνες που ήδη εργάζονται πριν από την Ελλάδα για αυτό το θέμα. Να σας το ξαναπώ, υπάρχουν κάποιοι Έλληνες που ήδη εργάζονται πριν από την επίσημη ελληνική κυβέρνηση για αυτό το θέμα. Την επόμενη μέρα να έχουμε ισχυρές προσβάσεις, είτε για να έχουμε θετικές πολιτικές για τα εθνικά μας συμφέροντα από τις ΗΠΑ, είτε για να μην έχουμε αρνητικές. Εντάξει. Αλλά αυτά πρέπει να τα κάνει η κυβέρνηση, η οποία είναι στον κόσμο της. Η λαιλασία είναι στο μυαλό τους. Κοιτάξτε τι γίνεται με τους λογαριασμούς ηλεκτρικού ρεύματος. Η μεγαλύτερη κλοπή όλων των εποχών. Γιατί έγιναν και άλλες κλοπές με τα χρηματιστήρια κτλ. Αλλά εκεί έχασαν όσοι συμμετείχαν. Εδώ πληρώνουν όλοι. Φτωχοί, πλούσιοι, μεσαίοι, όλοι. Άνεργοι, όποιος καίει ρεύμα πληρώνει. Δεν υπάρχει τέτοια κλοπή. Δεν έχει ξαναγίνει στην ανθρωπότητα τέτοια κλοπή. Να κλέβεις από το τσέπη όλων. Δεν έχει ξαναγίνει. Οι Γερμανοί λοιπόν. Ο πολιτικός κόσμος στο Βερολίνο δεν ανησυχεί μόνο για το ενδεχόμενο επανεκλογής του Τραμπ, αλλά και για την πιθανότητα εκλογής του James David Vance, του αντιπροέδρου, ο οποίος έχει πολύ πιο σκληρές θέσεις από τον Τραμπ και για την Ουκρανία και για την Ευρώπη.
Ο χριστιανοδημοκράτης πολιτικός Jens Spahn θεωρεί ότι τα μηνύματα του διδήμου Τραμπ και Vance θα πρέπει να αφυπνίσουν τους Ευρωπαίους, και σε εμάς τα λέει αυτό. Η ΗΠΑ είναι ο σημαντικότερος σύμμαχός μας. Εγγυώνται την ασφάλεια στην Ευρώπη. Η αλήθεια είναι ότι χωρίς τις ΗΠΑ η Ευρώπη δεν είναι ασφαλής. Ισχύει σήμερα και θα ισχύει τουλάχιστον μεσοπρόθεσμα. Γι' αυτό χρειαζόμαστε τις ΗΠΑ ως εταίρο. Και λένε, άντε ετοιμάστε τα σενάρια για την επόμενη μέρα. Τα ετοιμάζουν ήδη. Και εδώ διάβασα πάλι για τα ευρωπαϊκά λίγο. Αυτή η Εύα Ζαγιάτσοβσκα είναι ευρωβουλευτής από την Πολωνία, η οποία είπε στη Φόντερ Λάιν ότι η θέση σου με όσα έχει κάνει, η θέση της είναι στη φυλακή και όχι στην Κομισιόν πριν την ψηφοφορία, και την κατηγόρησε για μια σειρά πράγματα. Δεν έχω χρόνο. Αν έχουμε χρόνο θα τα πούμε αύριο αυτά. Λοιπόν, πάμε στο Ισραήλ. Σήμερα είχαμε μία, πραγματικά το πρωί, 3 ώρα το πρωί, μία εξέλιξη, τρομερή εξέλιξη. Οι Χούθι, το κίνημα Ανσαρουλάχ πιο σωστά, χτύπησαν το Τελ Αβίβ, δηλαδή την πρωτεύουσα του Ισραήλ. Γιάφα την λέγανε παλιά και τώρα Τελ Αβίβ. Εδώ λοιπόν και χτύπησαν ένα κτίριο μερικές δεκάδες μέτρα μακριά από την πρεσβεία των ΗΠΑ. Παρότι μεταφέρθηκε στην Ιερουσαλήμ, έχουν και εκεί το κτίριό τους. Και εδώ είναι ένα μήνυμα, όλοι λένε ότι χτύπησαν εκεί κοντά. Υπάρχει ένας νεκρός και 2 τραυματίες νομίζω. Οι ίδιοι οι Χούθι λένε ότι χτύπησαν έναν στόχο, θα δούμε παρακάτω τι λένε. Είναι, επαναλαμβάνω, μία τρομερά σοβαρή εξέλιξη. Είναι ιρανικής κατασκευής ή ιρανικής προέλευσης το μη επανδρωμένο αεροσκάφος, συν το γεγονός ότι η Ρωσία πιθανόν να δώσει εξελιγμένους βαλιστικούς πυράβλους και άλλους πυράβλους στους Χούθι, πιθανόν υπό την αίρεση να μην χρησιμοποιούνται εναντίον του Ισραήλ, εναντίον αμερικανικών στόχων. Γιατί? Για να υπάρχει μια ισορροπία. Σου λέει, αν δώσεις εσύ στην Ουκρανία την άδεια να χτυπάει εμένα, θα δώσω και εγώ στους Χούθι να χτυπάνε εσένα. Το είχαν πει αυτό, τώρα λέει πάνε να το κάνουν πράξη. Πάμε να δούμε τώρα τις εξελίξεις σε σχέση με την προσβολή αυτή στο Τελ Αβίβ. Είναι τεράστιας σημασίας. Εκπρόσωπος του Ισραηλινού στρατού. Το ντρόν που έπληξε το Τελ Αβίβ ήταν ιρανικής κατασκευής και εξυγχρονισμένο, δηλαδή δεν μπόρεσε να το πιάσει το σύστημα που έχουν έγκαιρες προειδοποίησεις. Εκπρόσωπος του Ισραηλινού στρατού. Κατά τη διάρκεια του περιστατικού οι συναγερμοί δεν ενεργοποιηθήκαν και ενεργούμε το λόγο για ποιο λόγο δεν το εντόπισαν. Το Αλ Μαγιαντίν ανέφερε ότι ένας αξιωματούχος της Ιεμένης είπε: τις επόμενες ημέρες θα είμαστε μάρτυρες σφοδρών επιθέσεων από το κίνημα Ανσαρουλάχ βαθιά στο Ισραήλ και όχι μόνο στο Ειλάτ. Γιοάβ Γκάλαντ, υπουργός άμυνας, μετά την επίθεση: θα λογοδοτήσει όποιος βλάπτει το Ισραήλ ή υποκινεί την τρομοκρατία εναντίον μας, εννοεί το Ιράν. Όποιος βλάπτει είναι η Χούθι, το Ιράν υποκινεί. Ο ηγέτης της Ισραηλινής αντιπολίτευσης Γιαΐρ Λαπίντ. Η επίθεση στο Τελ Αβίβ αποτελεί περαιτέρω απόδειξη ότι η κυβέρνηση δεν μπορεί να παράσχει ασφάλεια στους επίκους. Ο Αβιγδόρ Λίμπερμαν, ηγέτης του κόμματος Ισραήλ Μπεϊτενού. Όποιος δεν εμποδίζει τους πυράβλους που φτάνουν στην Κυριά της Σιμώνα και στο Ειλάτ, εννοεί τον Νετανιάχου, δεν πρέπει να εκπλαγεί από την επίθεση στο Τελ Αβίβ. Η έκπληξη δεν είναι ότι δεν λάβουμε καμία προειδοποίηση. Η έκπληξη είναι ότι δεν λάβουμε καμία προειδοποίηση για να μπούμε στα καταφύγια. Δήλωσε ένας Ισραηλινός έπικος σε συνέντευξη στο Ισραηλινό τηλεοπτικό κανάλι 14. Πηγές του Ισραήλ. Η στόχευση του κτηρίου κοντά στην Αμερικανική πρεσβεία ήταν προειδοποίηση προς την Αμερική. Ο ρεπόρτερ της εφημερίδας Γεντιότα Χρονότ δημοσίευσε τις συντεταγμένες του σημείου της έκρηξης και έγραψε: το ντρόν εξεράγει μόλις μερικές δεκάδες μέτρα μακριά από την Αμερικανική πρεσβεία στο Ισραήλ. Ισραηλινός αναλυτής του Διεθνούς Δικτύου σοκαρίστηκε από την επίθεση με ντρόν της Ιεμένης στο Τελ Αβίβ.
Αυτή είναι μία από τις πιο σοβαρές επιθέσεις όλων των εποχών. Ο εκπρόσωπος των ενόπλων δυνάμεων της Ιεμένης Γιαγιά Σαρί, μετά την επίθεση. Το Τελ Αβίβ θα είναι ο κύριος στόχος μας από εδώ και στο εξής. Επίσης, στόχοι μας θα είναι οι εσωτερικές εχθρικές εγκαταστάσεις βαθιά στα κατεχόμενα. Κατεχόμενα αυτοί λένε όλο την επικράτεια του Ισραήλ. Οι ένοπλες δυνάμεις της Ιεμένης ανακοίνωσαν ότι στόχευσαν το Τελ Αβίβ με ένα νέο ντρόν αυτοκτονίας με το όνομα Γιάφα, που είναι το παλαιό όνομα του Τελ Αβίβ, το οποίο δεν μπορεί να αναγνωριστεί από την αεράμινα του Ισραήλ. Ανακοίνωση επίσημη που εξέδωσαν οι ένοπλες δυνάμεις της Ιεμένης για την επίθεση. Η δύναμη μη επανδρομένων αεροσκαφών των ενόπλων δυνάμεων της Ιεμένης, με τη βοήθεια του παντοδύναμου Αλάχ, πραγματοποίησε μια συγκεκριμένη στρατιωτική επιχείρηση, η οποία συνίσταται στη στόχευση ενός από τους σημαντικούς στόχους στην κατεχόμενη περιοχή της Γιάφα, αυτό που σήμερα ονομάζεται Τελ Αβίβ. Η επιχείρηση πραγματοποιήθηκε με ένα νέο ντρόν που ονομάζεται Γιάφα, το οποίο είναι ικανό να παρακάμψει τα συστήματα αναχέτησης του εχθρού και είναι μη ανιχνεύσιμο από τα ραντάρ. Η επιχείρηση πέτυχε τους στόχους της με επιτυχία. Οι ένοπλες δυνάμεις της Ιεμένης ανακηρύσσουν την κατεχόμενη περιοχή της Γιάφα ως ανασφαλή περιοχή και θα είναι πρωταρχικός στόχος εντός της εμβέλειας των όπλων μας και θα επικεντρωθούν στη στόχευση του ιστορικού μετώπου του σιωνιστικού εχθρού και στην προσέγγιση σε βάθος. Ανακοινώνοντας τη συγκεκριμένη επιχείρηση, οι ένοπλες δυνάμεις της Ιεμένης επιβεβαιώνουν ότι διαθέτουν μία τράπεζα στόχων σε όλη την κατεχόμενη Παλαιστίνη, έτσι λένε το Ισραήλ, συμπεριλαμβανομένων ευαίσθητων στρατιωτικών και στόχων ασφαλείας, και θα συνεχίσουν με τη βοήθεια του παντοδύναμου Αλάχ να χτυπούν αυτούς τους στόχους ως απάντηση στις σφαγές του εχθρού και καθημερινά εγκλήματα κατά του λαού στη λωρίδα της Γάζας. Η επιχείρηση των ενόπλων δυνάμεων της Ιεμένης συνεχίζουν να υποστηρίζουν τους ηρωικούς μουζαχεντίν στη Γάζα, που υπερασπίζονται το λαό μας και τις χώρες του αραβικού και ισλαμικού έθνους μας, και οι επιχειρήσεις τους δεν θα σταματήσουν εκτός εάν η επιθετικότητα και η πολιορκία του Παλαιστινιακού λαού σταματήσει. Ο Αλάχ είναι αρκετός για μας κτλ. Τη διάβασα ολόκληρη γιατί έχει σημασία. Είναι η σημαντικότερη και πρέπει να ξέρουμε τι τεκταίνεται και τι μπορεί να επακολουθήσει. Τώρα, ο στρατός του Ισραήλ είπαμε ότι αναγνώρισε, 3 και 4 το πρωί έγινε η επίθεση. Και οι Ισραηλινές ένοπλες δυνάμεις προσπαθούν να βρουν για ποιο λόγο δεν εντοπίστηκε, να εντοπίσουν τα κενά για να τα θεραπεύσουν για την επόμενη επίθεση. Πολύ γρήγορα ο Μαχμούτ Αμπάς, ο πρόεδρος της Παλαιστινιακής Αρχής, θα επισκεφτεί τη Ρωσία 12 με 14 Αυγούστου και θα συναντηθεί με τον Πούτιν. Η Ευρωπαϊκή Ένωση ανακοίνωσε ότι θα παραδώσει έκτακτη επιχορήγηση περίπου 400 εκατομμύριων ευρώ στην Παλαιστινιακή Αρχή, γιατί υπάρχει ζήτημα εκεί. Ο Υπουργός Άμυνας, Γιοάβ Γκάλαντ, είχε πάρει μια απόφαση να κάνει ένα νοσοκομείο εκστρατείας στο Ισραήλ και να φέρνουν εκεί τα άρρωστα ή τραυματισμένα παιδιά από τη Γάζα. Την απόφαση αυτή την ακύρωσε ο Νετανιάχου. Η Διεθνής Αμνηστία κατηγορεί το Ισραήλ για κακοποίηση, για κακομεταχείριση και βασανισμούς Παλαιστινίων. Το γραφείο του ΥΠΑ, το αρμοστή των ΗΠΑ για τα δικαιώματα του ανθρώπου, προειδοποίησε σήμερα ότι υπάρχει αναρχία στη Γάζα, δεν λειτουργεί δηλαδή το κράτος και η κοινωνία, έχει διαραγεί ο κοινωνικός ιστός, υπάρχουν δολοφονίες, υπάρχουν μια άλλη σημαντική εξέλιξη. Το Ανώτατο Δικαστήριο των Ηνωμένων Εθνών αποφάνθηκε ότι η κατοχή από το 1967 των Παλαιστινιακών εδαφών από το Ισραήλ είναι παράνομη, σημειώνοντας ότι πρέπει να τερματιστεί το συντομότερο δυνατόν, προσθέτοντας ότι οι Ισραηλινοί επικισμοί στα κατεχόμενα Παλαιστινιακά εδάφη είναι παράνομοι βάσει του διεθνούς δικαίου, σε γνωμοδότηση που εκδόθηκε σήμερα. Οι Ισραηλινοί επικισμοί στη Δυτική Όχθη και την Ανατολική Ιερουσαλήμ και το καθεστώς που συνδέεται με αυτούς έχουν αναγερθεί και διατηρούνται κατά παράβαση του διεθνούς δικαίου, δήλωσε ο πρόεδρος του δικαστηρίου Ναουάφ Σαλάμ, αναγυγνώσκοντας τα πορίσματα μιας επιτροπής 15 δικαστών. Η μεταφορά επίκων από το Ισραήλ στη Δυτική Όχθη και την Ιερουσαλήμ
καθώς και η διατήρηση της παρουσίας τους από το Ισραήλ είναι αντίθετη με το άρθρο 49 της 4ης Σύμβασης της Γενέβης. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι γίνεται στις ΗΠΑ. Σας είπα χθες ότι περιμένετε τις επόμενες μέρες θα έχουμε εξελίξεις. Πλέον υπάρχουν δημοσιεύματα στις ΗΠΑ που λένε οι επόμενες 72 ώρες, χθεσινά δημοσιεύματα, άρα 48 ώρες τώρα είναι κρίσιμες, πιθανόν να αποσυρθεί ο Biden. Ένας από τους λόγους που οι εξελίξεις επιταχύνονται είναι ο Τραμπ αναφερόμενος σε μια συνέντευξη τύπου, αναφερόμενος στον Υπουργό Άμυνας, ξέχασε το όνομά του και είπε αυτός ο μαύρος. Αυτό θορύβησε πολύ κόσμο και μέσα στους δημοκρατικούς. Δεν θυμόταν δηλαδή το όνομα του Όστιν. Καλά, θα μου πεις, εγώ το κάνω κάθε μέρα εδώ, αλλά εγώ δεν πάω για υποψήφιος πρόεδρος των ΗΠΑ και εγώ ξεχνάω πολύ. Εντάξει παιδιά, τι κάνουμε. Ανθρώπινο είναι αυτό. Δημοσκοπήσεις στο CBS δείχνουν ότι αυτή τη στιγμή, εάν ήταν η Καμάλα Χάρις υποψήφια απέναντι στον Τραμπ, ο Τραμπ παίρνει 51% και αυτή παίρνει 48%. Ο Τραμπ δήλωσε ότι το Ιράν είναι τώρα κοντά στο να έχει πυρηνικά όπλα και αυτό είναι πηγή ντροπής για την τρέχουσα αμερικανική κυβέρνηση. Επίσης είπε ότι η απόσυρση των Αμερικανών από το Αφγανιστάν και με τον τρόπο που έγινε, όπου άφησαν, λέει, στην περιοχή, στο Αφγανιστάν, στρατιωτικό εξοπλισμό αξίας 85 δισεκατομμυρίων δολαρίων και πολλούς Αμερικανούς πολίτες όμηρους και είπε ότι αυτό ενθάρρυνε τον Πούτιν να εισβάλλει στην Ουκρανία, γιατί έδειξε μια αδύναμη Αμερική του Biden, τα ρίχνει στον Biden. Δέχθηκε τελικά το χρήσμα στο συνέδριο, είπε τα εξής: δεν θα έπρεπε να είμαι εδώ. Είχα το Θεό στο πλευρό μου. Θα είμαι πρόεδρος ολόκληρης της Αμερικής και όχι της μισής, είπε όταν δέχθηκε το χρήσμα. Είναι βέβαιος για μία νίκη την 5η Νοεμβρίου. Με πίστη και αφοσίωση αποδέχομαι υπερήφανα το χρήσμα σας. Αναφερόμενος στην απόπειρα. Πριν από λίγες μέρες το ταξίδι μου μαζί σας θα είχε τελειώσει. Εγώ θα πήγαινα ψηλά, λέει. Αλλά να που είμαι εδώ. Ζητώ την ψήφο σας και κάθε μέρα θα τιμώ την εμπιστοσύνη σας. Δεν θα σας απογοητεύσω ποτέ, ήταν το μήνυμά του. Απευθύνθηκε στους ξεχασμένους της εργατικής τάξης, σε όσους εγκαταλείφθηκαν, λέω ότι δεν θα σας ξεχάσω. Τίποτα και κανείς δεν θα σταματήσει, θα νικήσουμε. Αναφέρθηκε στην οικονομία, στην κρίση του κόστους ζωής, δεσμευόμενος να μειώσει τον πληθωρισμό, να προβεί σε γενναίες φοροελαφρύνσεις και να δώσει νέα πνοή στα εργοστάσια της χώρας και τις θέσεις εργασίας της μεταποίησης. Για το μεταναστευτικό είπε θα τελειώσει, θα κτίσει ο τείχος κτλ. Το μέλλον της Αμερικής θα είναι μεγαλύτερο, πιο φωτεινό, πιο ευτυχισμένο, πιο ισχυρό, πιο ελεύθερο και πιο ενωμένο από ποτέ. Για να το πω απλά, θα κάνουμε πολύ γρήγορα την Αμερική σπουδαία ξανά. Είπε για την πράσινη απάτη, θα τελειώσει αυτή, θα κάνει φράγματα, γέφυρες, γεωτρήσεις για πετρέλαια, θα μειώσω τον πληθωρισμό, θα κάνω φοροελαφρύνσεις και προσέξτε, έκανε ιδιαίτερη αναφορά στην πρότασή του να καταργηθεί η φορολόγηση των φιλοδορημάτων. Στην Αμερική τα φιλοδορήματα είναι θεσπισμένα. Δηλαδή πας ένα λογαριασμό, σου λέει είναι $100, πρέπει να δώσεις και $10, παρότι δεν γράφεται εκεί φιλοδόρημα. Και αυτά τα φιλοδορήματα, λέει, τα φορολογούν. Εγώ, λέει, θα το κάνω φορολόγητο. Καταλαβαίνετε ότι έχει αρχίσει τώρα το παιχνίδι. Είπε και το εξής: όσο ήμουν εγώ η Ρωσία δεν πήρε τίποτα. Ενώ με τον Ομπάμα εισέβαλε στη Ρωσία, πήρε στην Γεωργία, πήρε την Κριμαία, επί Biden διεκδικεί ολόκληρη την Ουκρανία. Επί Τραμπ η Ρωσία δεν πήρε τίποτα. Ο Τόμας Μάθιου Κρούξ είχε γράψει λίγες μέρες πριν
από την απόπειρα δολοφονίας το εξής. Στο Steam είναι μια πλατφόρμα παιχνιδιών. Προσέξτε εκεί, αν ήμουν FBI, ξέρετε τι θα έκανα? Θα έψαχνα όλες τις έρευνες που έκανε, τα ήδη τα ψάξαν αυτά, δηλαδή τι έψαξε στις μηχανές αναζήτησης, με βάση το στίγμα που αφήνει το τηλέφωνο, πού πήγε, πόσο έμεινε, αν πήγε σε καφετέρειες ή συμπειραρίες, και αν έχει κάμερες την ώρα που ήταν αυτός, με ποιους μιλούσε, για να δούμε μήπως, τα πάντα, το τελευταίο μήνα ας πούμε, και όλα τα παιχνίδια που έπαιξε στα ηλεκτρονικά, με ποιους συνομιλούσε εκεί και αν κάποιοι λύκοι τον καθοδήγησαν να κάνει αυτό που έκανε. Πάντως ήταν αποφασισμένος, γιατί είπε, έγραψε, η 13η Ιουλίου θα είναι η πρεμιέρα μου, παρακολουθήστε την. Την παρακολουθήσαμε. Ο Όρμπαν λέει, ο Τραμπ και ο Φίτσο, ο πρωθυπουργός της Σλοβακίας, έγιναν στόχος ενόπλων επιθέσεων λόγω των αντιπολεμικών απόψεών τους. Όλες αυτές οι επιθέσεις είναι εναντίον αντιπολεμικών φιλοειρηνικών πολιτικών. Οι φιλοπολεμικές δυνάμεις είναι τόσο υποδαβλιστικές, νευρικές, υποκινούμενες και οργανωμένες, ώστε να προσπαθούν να καθαρίσουν τις φιλοειρηνικές δυνάμεις από τη σκηνή, από το κέντρο της πολιτικής ζωής. Μίλησε για πρώτη φορά και είπε ότι τις ώρες, έμεινε 3 ώρες νομίζω με τον Τραμπ, τι συζητήσαν, και εντείνονται οι πιέσεις κατά του Biden. Είπαμε ότι ο Μάσκ έβαλε κάποιον να ψαρεύει σε μια βάρκα και λέει θα το στέλνουν για ψάρεμα, θα τον αποσύρουν. Δικαστήριο μπλόκαρε σχέδιο του Biden με τα οποία μπορούσε να διαγράφει τα φοιτητικά δάνεια, που και αυτό θεωρείται πλήγμα. Οι μεγάλοι χορηγοί των δημοκρατικών τον πιέζουν να αποσυρθεί. Έκαναν μια κοινή διάσκεψη ηλεκτρονική μέσω του Zoom. 75 μεγάλοι χορηγοί, όλοι ζητούν να αποσυρθεί εκτός από έναν. Καταλαβαίνετε ότι ο κλειός σφίγγει. Είπαμε ότι κερδίζει η Καμάλα Χάρις και ότι μια εκδήλωση που κάνει, πουλήθηκαν όλα τα ειστήρια που θα είναι παρούσα αυτή, κάτι σαν συναυλία που θα είναι παρούσα. Ο Τζεν Ομάλεϊ Ντίλον, πρόεδρος της εκστρατείας του Biden, λέει παραμένει στην προεδρική κούρσα, την επόμενη εβδομάδα θα κάνει κανονικά το πρόγραμμά του, αφού αναρρώσει από τον πόλεμο. Λοιπόν, πάλι δεν μπορούμε να κάνουμε τη Ρωσία, έχουμε ξεφύγει. Δεν πειράζει παιδιά, θα τα πούμε αν μπορέσουμε αύριο, αν και αύριο έχουμε βεβαρημένη εκπομπή λόγω του Κυπριακού. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για απόψε. Εγώ θα ήθελα να σας ευχαριστήσω. Πραγματικά, δεν είναι προσωπικό το θέμα. Και 40 άτομα να ήταν, τόσοι θέλησαν, ένιωσαν ότι πρέπει να έρθουν. Εγώ δεν θα είχα πραγματικά, αλλά δεν είναι προσωπικό το θέμα. Δεν ήταν δηλαδή ένα προσωπικό στοίχημα. Τα συμπεράσματα σας τα είπα. Απέδειξαν οι Έλληνες, αυτοί οι 300 που ήρθαν, μέσα σε τόσο κακές καιρικές συνθήκες και με τον καύσωνα, απέδειξαν ότι η Κύπρος είναι στην καρδιά μας. Λοιπόν, καλή νύχτα, να είστε όλες και όλοι καλά.